οδήγησε στην κρίση και στην καταστροφή. Πριν λίγες μέρες, αγαπητοί φίλοι, από αυτό το βήμα ο Πρωθυπουργός ανακοίνωσε εδώ στη Θράκη, στην Κομοτηνή, πως νιώθει τους μουσουλμάνους αδελφούς ως συμπατριώτες και συμπολίτες. Θέλω να τον συγχαρώ για αυτή τη διαπίστωση. Ελπίζω να νιώθει όλους εμάς, όλους μας, πάντα, ως συμπατριώτες και συμπολίτες, ασχέτως θρησκευτικής ή πολιτικής ταυτότητας. Για εμάς όμως το διακύβευμα στη Θράκη δεν είναι να νιώθουμε μαζί με οποιονδήποτε από εσάς συμπατριώτες και συμπολίτες. Είμαστε συμπατριώτες και συμπολίτες. Για εμάς το διακύβευμα για την περιοχή είναι να σταματήσει να συγκαταλέγεται στις φτωχότερες της Ευρώπης. Εκεί που την κράτησαν Νέα Δημοκρατία και Πασόκ με τις πολιτικές της για 40 χρόνια.